δεν τα καταφέρανε και το αντίστροφο. Πολύ καλοί πεζογράφοι που πήγαν να περάσουν στο θέατρο δεν καταφέραν τίποτα. Το θεωρώ πολύ δύσκολο. Γι' αυτό και εγώ πολύ προσεκτικά είπα ότι γράφω θέατρο. Ναι, πράγματι και πάρα πολύ άξιοι πεζογράφοι μας. Κάποιοι μάλιστα φτάσαν στο σημείο, λόγω της κοινωνικής τους θέσης και του ρόλου του κοινωνικού ή του ονόματος που είχαν δημιουργήσει, να φτάσουν να γίνουν μέχρι και διευθυντές του Εθνικού Θεάτρου για να παίζονται τα έργα τους στις προηγούμενες δεκαετίες. Δηλαδή έχουμε τέτοιες περιπτώσεις. Καλοί πεζογράφοι, οι οποίοι γράφανε πατριωτικά έργα τα οποία δεν διαβάζονται, δεν βλέπονται. Δεν γράφω τέτοια, αλλά... Ναι, πάντως έτσι είναι, ισχύει αυτό. Ισχύει. Δεν θέλω να πάρω το λάθος στην κουβέντα μας, αλλά η πάσα ήταν από εκεί. Και σκέφτομαι το εξής, ότι ο κάθε λάθος, ο κάθε τσανιώτης, η κάθε υποφαινόμενη, είμαστε φωνευτήρια ακουσμάτων, διαβασμάτων. Να το πω πάρα πολύ κάτι απλοϊκά, της τρελής δημιουργείται μέσα στο κεφάλι μας. Μπορεί να μην θυμόμαστε από πού, αυτό, πότε και γιατί. Επομένως, εσάς πώς λειτουργούν αυτά τα αντίστοιχα, δηλαδή, σαν αναγνώστη σε μια άλλη διάσταση, ποιος είναι ο τσανιώτης που γράφει αυτό και από το brain της συνάντησης έχει πάει ως προς τον γρίφο. Δεν υπάρχει αμφιβολία ότι γράφουμε και επειδή έχουμε διαβάσει αυτά που έχουμε διαβάσει, επειδή έχουμε δει αυτά που έχουμε δει και μας έχουν διαμορφώσει. Παλιότερα είχα πολύ μεγαλύτερο άγχος για το αν αυτό που γράφω είναι κάτι δικό μου ή λογοκλοπή. Μάλιστα, σε περιόδους χαμηλής αυτοπεποίθησης, όταν έβρισα κάτι νόστιμο σε αυτό που έγραφα, έλεγα αυτό κάπου και το έχεις και Υπάρχει ένας όρος, ο όρος κρυπτογνησία. Ακριβώς. Ακριβώς. Και αναγκαζόμουν να το δίνω σε περισσότερους και πιο επαρκείς από μένα αναγνώστες, έτσι ώστε να πούνε εκείνοι αν όντως υπάρχει κάποια αναφορά συγκεκριμένη ή υπάρχει μια ανάλυση. Δεν θα μπορούσε να είναι αλλιώς. Και τι νόημα θα είχε αν οι συγγραφείς ή οι σκηνοθέτες ήταν αυτόνομα ρομπότ τα οποία παράγουν ένα δικό τους κόσμο, ο οποίος δεν αλληλοσυμπληρώνεται και δεν συνδέεται με τους κόσμους των υπολείπων. Αυτό ακριβώς είναι που δίνει το πλούτο και το κάνει ενδιαφέρουσα μια λογοτεχνία. Είτε μιλάμε για την ουκρανική λογοτεχνία, είτε μιλάμε για την αμερικανική λογοτεχνία. Είναι γιατί ακριβώς αυτές οι φωνές αλληλοσυμπληρώνονται, κάποια φορά συστήνουν και διάφορες γενιές, οι οποίες μιλούν με πολύ ξεκάθαρο και πολύ συμπληρωματικό τρόπο για την εποχή τους. Αυτό νομίζω μας. Και γι' αυτό οι θεματικές συμπίπτουν, οι θεματικές συμπίπτουν, τα πρόσωπα συμπίπτουν, όλα συμπίπτουν. Είναι τελείως άλλη η περίπτωση όμως με τον κύριο που αναφέρθηκε. Ναι, δεν πας να αφήσουμε αυτό και Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ τον Κωνσταντίνο. Όσο δεν ευχαριστεί εμένα, που είναι το μικρόφωνο. Αυτά. Είναι πραγματικά πολύ ωραίο βιβλίο. Πραγματικά ωραίο βιβλίο. Με ιστορία, πυκνό και συμπυκνωμένο. Κρίμα που δεν είναι περισσότερες σελίδες. Αυτά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Τελευταίος λόγος θα τον έχει ο δημιουργός. Και εγώ να σας ευχαριστήσω καλύτερα. Είναι πάντα σημαντικό οι άνθρωποι να συναντιόνται και να συστήνουν έτσι, να δημιουργούν έτσι αυτή την ατμόσφαιρα αυτή, γιατί νομίζω πως πάλι κάτι θα κερδίσει ο καθένας από εμάς. Εύχομαι να μην γρηγορήσαμε, ελπίζω να μην βαρεθήκατε και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν εδώ. Λόγω της πλάτης μου, γι' αυτό